ουσιαστικά τώρα ξεκινάει η 5η σεζόν με το 5ο Open September. Πολύ χαρούμενοι σήμερα για τη συνάντηση, θα μαζευτούν όλα τα παιδιά, εφόσον δεν υπάρχει ηλικία στην τέχνη, από 18 μέχρι 70 νομίζω είναι οι συμμετέχοντες, οπότε χαίρομαι πάρα πολύ που θα γίνει αυτό για άλλη μια φορά. Θα έχουμε από όλες τις μορφές τέχνης. Φέτος για πρώτη φορά έχει και πάρα πολλούς εκτός Ελλάδας, οπότε είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι και περιμένουμε με ανυπομονησία να δούμε τα έργα όλων αυτών των καλλιτεχνών. Τι παίρνεις προσωπικά από αυτό το φεστιβάλ? Τι είναι αυτό που αποκομίζεις κάθε φορά και ίσως πιο πολύ κατά τη διάρκεια της συνάντησης που το στείνεται όλο αυτό παρά κατά τη διάρκεια του φεστιβάλ, θα έλεγα? Την ενέργεια όλων αυτών των ανθρώπων, τη χαρά που είναι εδώ μέσα και που μπορούν να δείξουν τη δουλειά τους. Το πόσο σημαντικό είναι στις μέρες μας η δημιουργία, το πόσο σημαντικό είναι αυτοί οι άνθρωποι να μπορούν να δημιουργήσουν και να μπορέσουν να το δείξουν, να το μοιραστούν. Αυτή τη χαρά του μοιράζομαι. Αυτό παίρνω από όλους αυτούς τους ανθρώπους και αυτό είναι και συγκινητικό και ταυτόχρονα και πάρα πολύ όμορφο. Όταν ερχόμαστε εδώ στο χώρο του Volt, είναι σαν να φεύγει ο χρόνος αυτός που μας πιέζει και αυτή η περίοδος της κρίσης που λέμε. Μπαίνουμε μέσα και είναι σαν να μην υπάρχει η κρίση γύρω μας. Πώς το καταφέρνετε αυτό? Δεν ξέρω, μακάρι, χαίρομαι πάρα πολύ. Μακάρι να συμβαίνει, θα ήταν μεγάλη μας χαρά να ξεχνιόμαστε από όλα αυτά που συμβαίνουν εκτός και μπαίνοντας εδώ μέσα τουλάχιστον να πάμε κάπου αλλού, να ταξιδεύουμε, όμορφα ταξίδια. Αυτή είναι η χαρά της τέχνης. Θα ήθελα λίγο να αναφερθείτε κι εσείς στο σεμινάριο αυτό, μια διαδραστική performance που έχει καταλήξει σε μια θεατρική παράσταση, το Tunnel of Oppression. Πώς και βρήκατε έτσι, το φιλοξενείτε και το αγκαλιάζετε στο... Κοιτάξτε, οτιδήποτε έχει σχέση με ενέργειες που αφορούν το ρατσισμό, είναι πράγματα τα οποία μιλάνε για τη διαφορετικότητα και το ότι όλοι είμαστε ίσοι. Είναι το πιστεύω μας, όλοι οι άνθρωποι έχουν τα ίδια δικαιώματα, σαφώς και δεν πρέπει να υπάρχει διαχωρισμός, σαφώς και δεν πρέπει να χωρίζονται σε φύλλα, σε ιδιαιτερότητες, σε χρώματα. Όλοι είμαστε οι ίδιοι, ίσοι και έχουμε τα ίδια δικαιώματα. Μια ευχή για το φετινό φεστιβάλ? Να πάει πάρα πολύ καλά, να περάσουμε καλά, να διασκεδάσουμε και να είμαστε χαρούμενοι και να ξεκινήσουμε μια ωραία σεζόν όλοι μας. Ευχαριστώ πολύ.